Τι παίζει παιδες, είμαι ο Γιώργος. Σήμερα σας δείξω μερικά πράγματα που πρέπει να ξέρετε για να αρχίσετε ένα YouTube channel. Πρώτα πώς να βάζετε ένα εικονίδιο για να σας αναγνωρίζουν. Πατάτε το στυλό, επεξεργασία στο Google. Τι είναι αυτό? Ναι, αγνοήστε το απλώς. Και μπορείτε να σύρετε μια φωτογραφία ή να επιλέξετε τον υπολογιστή σας ποια να σας αρέσει. Εμένα αυτή εδώ. Και κάνει το uploading, τη βάζει. Και τώρα μόλις τη βάλει, αν είναι λίγο μεγάλη, επιλέγετε ποιο σημείο της θέλετε να βλέπουν οι άλλοι και εσείς. Και απλώς τη βάζετε. Ποιος θέλει να τη βλέπει και share. Και έχει αλλάξει. Μετά το κλείνετε. Τι άλλο, πώς να βάζετε φωτογραφία εδώ πέρα, έχει ένα κουμπί, τώρα δεν μπορώ να το ξαναλλάξω. Και πρέπει να είναι λίγο μεγάλη η φωτογραφία σας, που πρέπει να βάλετε εκεί πέρα, γιατί αλλιώς δεν την παίρνει. Τι άλλο, πάνω, εδώ πέρα, έχει την διεύθυνση URL του καναλιού σας. Που είναι τυχαία γράμματα, γι' αυτό δεν μπορεί να σας βρίσκει κάποιος εύκολα αν θέλει να το γράψει από εκεί πέρα. Γι' αυτό μπορείτε να το αλλάξετε και να βάλετε κάτι δικό σας, για να σας βρίσκει πιο εύκολα οι φίλοι σας ή οποιοδήποτε. Πατάτε απλώς ρυθμίσεις YouTube μόλις ανοίξει. Και το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να πατήσετε για προχωρημένους. Και μετά δημιουργία προσαρμοσμένης διεύθυνσης URL, για να μην έχει όλο αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Λοιπόν, γράφετε αυτό που θέλετε εδώ πέρα. Όμως το YouTube δεν σας αφήνει να το ξαναλλάξετε, γι' αυτό πρέπει να είστε σίγουροι για το τι θα βάλετε. Και μετά το φτιάχνετε. Ναι, εδώ πέρα σας δείχνει επίσης αν κανείς άλλος το έχει βάλει αυτό. Τώρα δεν μου το δείχνει, γι' αυτό περίμενα. Και απλώς πατάτε εδώ πέρα και βλέπετε εδώ πάνω που λέει το όνομα που έχω βάλει. Αυτά, εδώ πέρα μπορείτε να δείτε κάποιες ρυθμίσεις που υπάρχουν. Εδώ πέρα μπορείτε να βάλετε για Facebook ή να μοιραστείτε τη σκέψη σας. Βίντεο, τα βίντεο που έχετε ανεβάσει. Αλλά πάλι το κανάλι τώρα θέλω να δούμε εδώ πέρα. Τελευταίο πράγμα είναι το προφίλ Google και αυτά. Τελευταίο είναι αν θέλετε να αλλάξετε το όνομά σας. Εδώ πέρα που έχω βάλει Τζόρτζο Βασιλείου για παράδειγμα, αν είχα γράψει λάθος το όνομά μου όταν έφτιαχνα το Gmail μου, μπορώ να το αλλάξω απλώς πατώντας ρυθμίσεις YouTube πάλι. Εδώ πέρα το κλείνουμε αυτό και απλώς πατάτε εδώ πέρα το όνομά σας και σας αφήνει να το αλλάξετε. Όμως το YouTube δεν σας αφήνει να το αλλάξετε όπως θέλετε το όνομά σας, σας αφήνει μόνο αν έχετε κάνει κανένα γράμμα λάθος ή κάτι παρόμοιο. Γι' αυτό αν γράψω τώρα το όνομά μου στο Minecraft για παράδειγμα και πατήσω αποθήκευση, αλλαγή ονόματος, δεν θα μου το πάρει. Τέλος πάντων, αυτά είναι μόνο για κανένα γράμμα. Αν θέλει να αλλάξει, αν το έχει κάνει λάθος και δεν σας αρέσει. Αυτά για αυτό το βίντεο. Θα φτιάξω και άλλα tutorials, αλλά και για παιχνίδια. Αυτά από μένα. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας.